Σπουδαία τα θαύματα του Αγίου Παϊσίου. Τι συμβαίνει στον τάφο του στη Σουρωτή? Στις 12 Εβδόμου 1994, ο Άγιος Παΐσιος άφησε τον επίγειο αυτό κόσμο και ετάφη δίπλα στο ναό του Αγίου Αρσενίου. Μάλιστα, άνθρωποι από κάθε μέρος της χώρας αλλά και του εξωτερικού ταξιδεύουν για να τιμήσουν τη μνήμη του Αγίου. Μετά το 1993, ο Άγιος Παΐσιος παρουσίαζε αιμορραγίες, για τις οποίες αρνούταν να νοσηλευτεί, λέγοντας ότι όλα θα βολευτούν με το χώμα. Το Νοέμβριο του ίδιου έτους βγήκε για τελευταία φορά από το Άγιον Όρος και πήγε στη Σουρωτή, στο ησυχαστήριο του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου, για τη γιορτή του Αγίου Αρσενίου. Εκεί έμεινε για λίγες μέρες και ενώ ετοιμαζόταν να φύγει, ασθένησε και μεταφέρθηκε στο Θεαγένιο, όπου έγινε διάγνωση για όγκο στο παχύ έντερο. Θεώρησε τον καρκίνο, εκπλήρωσε αιτήματός του προς το Θεό και ωφέλιμο για την πνευματική του υγεία. Στις 4 Φεβρουαρίου του 1994 χειρουργήθηκε. Παρότι η ασθένεια δεν έπαυσε, αλλά παρουσίασε μεταστάσεις στους πνεύμονες και στο ύπαρ, ο γέροντας ανακοίνωσε την επιθυμία του να επιστρέψει στο Άγιο Όρος στις 13 Ιουνίου. Ο υψηλός πυρετός όμως και η δύσπνοια του Άγιου Παϊσίου τον ανάγκασαν να παραμείνει. Στο τέλος του Ιουνίου, οι γιατροί του ανακοίνωσαν ότι τα περιθώρια ζωής του Παϊσίου ήταν 2 με 3 εβδομάδες το πολύ. Τη Δευτέρα 11 Ιουλίου, η γιορτή της Αγίας Εφημίας, κοινώνησε για τελευταία φορά γονατιστός μπροστά στο κρεβάτι του. Τις τελευταίες μέρες της ζωής του αποφάσισε να μην παίρνει φάρμακα ή παυσίπονα παρά τους φρικτούς πόνους της ασθενείας του. Κοιμήθηκε την 3η 12 Ιουλίου 1994 και ώρα 11 το πρωί και ενταφιάστηκε στο Ιερό Ησυχαστήριο του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου στη Σουρωτή Θεσσαλονίκης. Η Ιερά Μονή είναι αφιερωμένη στον Άγιο Ιωάννη του Θεολόγο και στον Άγιο Αρσένιο τον Καπαδόκη, του οποίου τα λείψανα βρίσκονται στο καθολικό της Μονής. Οι μοναχές της Ιεράς Μονής Σουρωτής είχαν πνευματικό καθοδηγητή τους τον μακάριστο Γέροντα Παΐσιο. Η Μονή δέχεται προσκυνητές κατά τις ώρες 10 έως 1 και 3 έως 6. Πλήθος πιστών συγκεντρώνεται στην Ιερά Μονή Αγίου Ιωάννου Θεολόγου στη Σουρωτή Θεσσαλονίκης για να προσκυνήσει τον τάφο του Αγίου Παϊσίου την ημέρα της εορτής του, αλλά και όταν κάποιος έχει ανάγκη από ένα θαύμα του Αγίου. Καθώς γίνονται καθημερινά θαύματα σε χιλιάδες πιστούς σύμφωνα με χιλιάδες μαρτυρίες. Ο κόσμος με ευλάβεια και προσευχή προστρέχει να προσκυνήσει τον τάφο του και να τον επικαλεστεί. Η πλάκα στον τάφο του Αγίου Παϊσίου γράφει τα εξής: